Σε ό,τι αφορά τα διάφορα συνθήματα, υπάρχει σχετικός όρος μέσα στους κανονισμούς της UEFA. Μάλιστα η UEFA προς τους παρατηρητές αγώνων στέλνει ολόκληρο εγχειρίδιο. Τι θέλετε να κάνουμε? Να αφήσουμε το θέμα των υβριστικών συνθημάτων σε μια εποχή τώρα που κοντεύουν εκλογές, σε μια εποχή που υπάρχει άκρατος φανατισμός, να αφήσουμε τον καθένα να λέει μέσα στα γήπεδα ό,τι θέλει? Συνέχεια στο παιχνίδι από το ελεύθερο του Κίσα. Μαντούκα προσπάθησε στο κεφάλι του Κατσί, χτυπάει μπάλα. Το πλάγιο είναι για το Αποέλ. Οι Ιωνοί στον αγώνα πάντως είναι πάρα πολύ καλοί, καθώς μέσα σε 18 σχεδόν λεπτά παιχνιδιού είχαμε ένα δοκάρι, είχαμε ένα γκολ. Σφιχτή, κλειστή άμυνα του Ερμή. Είδατε και το πρόσωπο του Ιβάν Γιοβάνοβιτς, σαφώς αναφουφισμένος. Ο Μπελάιτ εδώ για τον Μαντούκα, γύρισε, όπλησε, σούταρε, γκολ. 1-0. Πάσα για τον Ατόρνο. Καθυστέρησε για άλλη μια φορά, έχασε μπαλά. Μωράης για τον Σολομού. Ατόρνο. Χαραλαμπίδης. Πολύ άσχημη εξέλιξη για την Ομόνια. Λίγο πριν, για να ξαναδούμε εδώ. Γίνεται φάουλ. Ολιβέιρα. Πάσα για τον Πίντο, πάει πίσω ξανά η μπάλα. Και θα πιέσει κάνοντας φάουλ στον αναδύτη ποδοσφαιριστή της Νέας Σαλαμίνας. Σολάρη, κεφαλιά, πάσα για τον Χαραλαμπίδη. Πίντο με τη μία για τον Σολομού. Κάνει κίνηση ο Αίλτον. Σουάρες. Θα χρειαστεί και ο ίδιος να ξαναδεί τη φάση για να καταλάβει πως έχασε αυτό το γκολ και την ευκαιρία να κάνει το 3-0 για την ομάδα του. Φάουλ τώρα που έχει κερδίσει η Αλκή. Τάει όμως την μπάλα. Σολομού στο Χαραλαμπίδη, τώρα στον Σατσά που κερδίζει τις κόντρες. Μωράης. Αλεξάνδρου. Αν αυτό θέλετε, να το αφήσουμε ανοιχτό, Κατερίνα, αλλά μην μας γράψετε μετά. Ξέρετε τι είπανε αυτοί και δεν κάνει τίποτα η ΚΟΠ.